Ιούλιο, αφού επισκέφθηκε σχολεία, κάλεσε και τους συναδέλφους συνδέσμους, που είναι εκπρόσωποι των σχολείων κατά κάποιο τρόπο, να μεταφέρουν τα προβλήματα. Και τα προβλήματα σε πρώτη φάση που ήρθα αφορούν τα εξής ζητήματα. Θα τα πω σε γενικές γραμμές. Αφορούν καταρχήν τα μορφωτικά δικαιώματα των μαθητών. Που αυτά έχουν στο όνομα ότι υπάρχει τμήμα με 26 μαθητές στην κατεύθυνση, δεδομένου ότι οι μαθητές της τρίτης λυκείου προετοιμάζονται για αυτή τη μεγάλη μάχη των εξετάσεων, των πανελλαδικών. Εδώ δυσχεραίνεται το έργο και των εκπαιδευτικών με τα 26 παιδιά, αλλά και των μαθητών που δεν μπορούν να αφομοιώσουν την ίδια. Δεν θα ανοίξω παρένθεση, διότι έρχονται μετά από δύο χρόνια την εκπαίδευση των μορφωτικά κενά. Εγώ θα πω αυτή καθ' αυτή την προσπάθεια που γίνεται. Επίσης, έχουν καταγραφεί προβλήματα σε γυμνάσια όπου δεν υπήρξε εκπαιδευτικός, χάθηκαν πάρα πολλές ώρες μαθημάτων. Στα αγγλικά μπορούν να αναφερθούν και τα σχολεία. Δεν θέλω να αναφέρω τα σχολεία τώρα, δεν είναι νομίζω και επί του παρόντος, σε γενικές γραμμές. Υπάρχουν επίσης προβλήματα που αφορούν με τις αναθέσεις των μαθημάτων. Δηλαδή, οι καθηγητές που λείπουν κάποιες ειδικότητες και έχει παρατηρηθεί το φαινόμενο δυστυχώς στο ίδιο τμήμα για το ίδιο μάθημα να μπαίνουν δύο διαφορετικοί καθηγητές. Και ένα τελευταίο ζήτημα που προέκυψε και το αντιμετωπίζουμε στα σχολεία είναι αυτό με τους νέους συναδέλφους που έχουν την τρίμηνη σύμβαση, που έρχονται δίθεν για να καλύψουν κενά που προκύπτουν από τις αδειοδοτήσεις COVID. Ενώ στην ουσία παρατηρούμε ότι οι ίδιοι καλύπτουν και λειτουργικά κενά πολλές φορές και μάλιστα το χειρότερο είναι ότι σε πολλά σχολεία όπως έχει αναφερθεί λειτουργούν ως υπόθηκε ο υποτιμητικός όρος ως παιδοφύλαξη, συνάδελφοι. Διότι όποιος λείπει και όπου υπάρχει κενό, μπαίνουν συνάδελφοι μέσα άσχετης ειδικότητας. Παραδείγματος χάρη λείπει ο καθηγητής των μαθηματικών, μπορεί να μπει ο φιλόλογος, ο μαθητής κάτω δεν κάνει στην ουσία μαθηματικά, άρα χάνει εκείνη την ώρα τη μαθησιακή, χάνει εκείνη την ώρα, απλά στην ουσία φαίνεται ότι καλύπτει και ένα κενό. Ευχαριστήσω το Διοικητικό Συμβούλιο της ΕΝΕΜΕ και να τους πω όπως κάθε φορά ότι είναι αυτονόητο ότι είμαι εδώ, ανά πάσα στιγμή, όταν θέλουν να με δουν, όταν θέλουν να συζητήσουν οτιδήποτε περνάει από εμάς, να το κουβεντιάσουμε, να βρούμε λύσεις. Αρκεί αυτή την κουβέντα να είναι πάντα καλοπροαίρετη και να έχει ως στόχο το καλό της εκπαιδευτικής διαδικασίας, των εκπαιδευτικών αλλά και των μαθητών. Τα θέματα που πήγαν είναι πάρα πολλά. Δεν είχα και την προνοητικότητα να θέλετε να έχω κάτι να σημειώνω προκειμένου να δώσω απάντηση σε ένα προς ένα, αν και δεν νομίζω ότι έχει μεγάλη σημασία τώρα στον δρόμο να απαντάμε και να κάνουμε διάλογο πινκ-πονκ. Θα μιλήσω και εγώ, θα απαντήσω πολύ γενικά λέγοντας ότι από την αρχή της σχολικής χρονιάς τόσο το Υπηρεσιακό Συμβούλιο όσο και η Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας δεδομένων των συνθήκων έκαναν μια πάρα πολύ καλή δουλειά και αξιοποίησαν το προσωπικό το οποίο είχαμε στη διάθεσή μας ως δευτεροβάθμια από τους εκπαιδευτικούς που ανήκουν στο πίσω Καρδίτσας, όσο βεβαίως και με τις ενέργειές μας καταφέρανε και φέρανε ξανά φέτος για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά ένα τεράστιο αριθμό εκπαιδευτικών αναπληρωτών και οριστείων, οι οποίοι κάλυψαν στο ακέραιο τις ανάγκες που είχαμε στο νομό για κενές ώρες με αποτέλεσμα. Τώρα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, να μην υπάρχουν κενά, με εξαίρεση ελάχιστες ώρες σε όλο τον νομό, ή 6 ή 7 αν δεν απατώμε, σε όλο τον νομό, ξαναλέω, ώρες γερμανικών όλες και όλες.